Στην αρχή της εκπομπής μας έχουμε στην τηλεφωνία μας γραμμή στην άλλη απέναντι στη Λευκάδα τον πρώην πρόεδρο, τον πρόσφατα παραιτηθεί πρόεδρο από τον Παλευκάδιο, που σας είπα μετάραξε τα νερά με αυτή την είδηση, μιας και ο Μιχάλης Κατοπόδης τον γνωρίζω χρόνια, είναι ένας αξιόλογος άνθρωπος και συνάμα ένας πετυχημένος πρόεδρος στον Παλευκάδιο και θα μας εξηγήσει τους λόγους, αφού τον καλησπερίσω και να τον ευχαριστήσω για την πρόσκληση που αποδέχτηκε να μιλήσουμε στο ραδιόφωνο του Πρίσμα 91,6. Καλησπέρα κύριε Μιχάλη. Καλησπέρα του Αριώνα. Καλησπέρα και στον κόσμο μας ακούει. Καταρχήν χρόνια πολλά για τη γιορτή σου. Να είσαι καλά. Βγήκε πρόσφατα. Να είσαι καλά, ευχαριστώ και εσύ. Πριν ξεκινήσω, από οτιδήποτε να δώσω χαρακτήρια στον Αυρακηγό για την κατάκτηση του Super Cup. Mm-hmm. Λοιπόν, και να σε διορθώσω σε κάτι που σου πριν. Παρατήθηκα από πρόεδρο, αλλά δεν φεύγω από τον Παλευκάδιο. Όχι, αφορώ. Δεν είπα κάτι τέτοιο, ότι φεύγει. Απλώς στάραξε τα νερά με την παρέτησή σου, γιατί είσαι ένα πετυχημένο πρόεδρο, γι' αυτό είπα. Πλήρωσαμε τα παιδιά του πέρσι. Θα πρέπει να αλλάξουμε λίγο, να αλλάξουμε κάποια πράγματα. Εγώ έχω πάρα πολλές υποχρεώσεις, επαγγελματικές και κάποιες άλλες. Και για να είσαι επικεφαλής, για να κάνεις κάποιο σταθμό, θα πρέπει να έχεις και χρόνο να αφιερώνεις χρόνο, μάλλον. Εγώ πέρσι δεν μπορούσα να αφιερώσω πολύ χρόνο, ούτε φέτος πολύ. Θα πάω πιο πίσω. Αυτό πολύ απλά. Δεν είναι κάτι σε τέτοιον αλληλόγιο. Εγώ θα επέρθω, διαβάζω αυτήν την ανακοίνωση. Μου, τα παιδιά. Μιχάλη, να σου πω ότι εγώ στεναχωρήθηκα από μέσα μου όταν φεύγουν τέτοιοι αξιόλογοι άνθρωποι και επιτυχημένοι επιχειρηματίες στο νησί της Λευκάδος και όχι μόνο, αλλά και επιτυχημένοι πρόεδροι οι οποίοι πρόσφεραν στο τοπικό ποδόσφαιρο και ειδικά στον Παλευκάδιο, και είμαι αρκετά στενοχωρημένος, γιατί σιγά σιγά οι επιτυχημένοι και οι παράγοντες που ματώνουν φεύγουν από το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Πες μου λίγο τους λόγους, και αν και εσύ τους καταγγέλεις διαμέσου της ανακοίνωσής σου που κάνεις, φεύγεις με κάποια πικρία από το ποδόσφαιρο, έτσι? Κοίτα λίγο, φεύγω από τη θέση του ποδόσφαιρου, ναι, φεύγω, και να σου πω την αλήθεια, το γράψα κιόλας αυτό, νιώθω και πώς να το πω, στεναχωριέμαι για όλο τον κόσμο που προσπαθεί, που βάζει λεφτά από τσέπη του, βάζει χρόνο, υδρότα, που προσπαθεί να κάνει κάτι καλό για τον αθλητισμό. Γιατί ξέρεις, είναι ο αθλητισμός, παιδιά είναι. Ο αθλητισμός είναι παιδιά. Για μένα αυτό είναι αθλητισμός. Είναι παιδιά που βάζει στα γήπεδα. Και βλέπω ότι δεν υπάρχει συμπαράσταση πουθενά. Ειδικά στη Λευκάδα εδώ δεν υπάρχει καμία απολύτως συμπαράσταση. Ό,τι γίνεται με ιδιωτική πρωτοβουλία. Προσπαθούν οι παράγοντες μόνοι τους. Παντού, σε όλη την Ελλάδα. Είναι ελληνικό φαινόμενο αυτό. Τώρα, γι' αυτό που πριν είναι ότι είμαι πετυχημένος. Είναι πετυχημένος ο Παλευκάδης αυτά που φτιάχνει. Γιατί ο Κατοπούλης, ο Μιχάλης μόνος δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Συμφωνώ. Εγώ είχα την τύχη να έχω το ίδιο συμβούλιο 14 χρόνια τώρα, με κάποιες μικρές προσταφερές, δηλαδή κάποιοι λίγοι φεύγαν, κάποιοι άλλοι χώρισαν. Λοιπόν, και είχα την τύχη, συμφωνούσαμε, δεν συμφωνούσαμε το πολύ, να βάζουμε κάτω το κεφάλι μας, να βάζουμε κάτω τον εγωισμό μας, να αποφασίζουμε και να κινούμαστε μαζί. Άρα αυτή η επιτυχία είναι η επιτυχία του συμβουλίου του ΔΣ, της παρέας μου που λέω εγώ, αυτοί οι άνθρωποι που τόσα χρόνια τρέχουν τον Παλευκάδιο. Αυτή είναι η επιτυχία. Δεν είναι ούτε του Κατοπόδη, ούτε κανένας από τους ΣΑΠ, κανένας. Ένας άνθρωπος δεν μπορεί να κάνει τίποτα μόνος. Εντάξει, μια ομάδα, για να έχει ομάδα, πρέπει να έχει μια, μάλλον ποδοσφαιρική ομάδα, θα πρέπει να έχει και καλή ομάδα στο ΔΣ. Εμείς δεν αλλάξαμε. Ναι, συμφωνώ. Παραμένετε από το 2010, όταν φτιάξατε την ομάδα του Παλευκάδιου, παίρνοντας την ομάδα του Αθλητικού Όμιλου Καλαμετσίου, κάνοντας Παλευκάδιο. Με σκοπό... Να σου πω ένα μυστικό που το ξέρουν λίγοι. Δεν είχα καμία διάθεση να ασχοληθώ με τα διοικητικά. Ο Κοντογιώρης ο Χρήστος με έβαλε με το ζόρι. Γελάσαμε και λίγο, αλλά είναι αλήθεια. Με έβαλε με το ζόρι ο Χρήστος για να μην διαλυθεί η ομάδα. Μιχάλη, κάπως έτσι ξεκινάνε κάποιοι, κάπου έτσι. Ναι. Έτσι ξεκινάνε. Και δεν ήθελα στην αρχή με τίποτα, αλλά τελικά δεν υπήρχε γιατρία άλλη, δεν βρίσκαμε κανένα να ασχοληθεί και αναγκαστικά έτσι μπήκα. Δεν το μετανιώσα όμως. Εδώ βλέπεις την ανακοίνωση, εγώ θα επιμείνω,
ότι φεύγεις με πικρία, ενώ κανονικά εσύ θα έπρεπε να φεύγεις με ευχαρίστηση για αυτά που δημιούργησες στον Παλευκάδιο, αλλά φεύγεις με κάποια πικρία και λες ότι για κάποια γήπεδα δεν υπάρχουν γήπεδα στη Λευκάδα. Αυτό το ξέρω εγώ βέβαια, αλλά εσύ θέλω να μου το αναφέρεις, ότι τρέχατε σαν τους Ρωμά από εδώ και από εκεί να κάνετε τις προπονήσεις, ποδοσφαιρική έδρα δεν είχατε κάθε χρόνο. Δηλώνατε την πλαγιά, μία τον Ιδρύ. Αγώνες στον Ιδρύ, στην Πάλερο, στο Εσκιδόνιτσα, στην πλαγιά. Σπανίως Λευκάδα μέσα, στον Άγιο Πέτρο. Αυτό ήταν ένα αρνητικό παράγοντα. Που δεν το αντιμετωπίζει μόνο Παλευκάδη, αλλά πρέπει να το αντιμετωπίζουμε όλε τι ομάδε Λευκάδα. Γενικά είναι ένα ελληνικό πρόβλημα. Είναι βέβαια, γενικά... εμείς στη Λευκάδα έχουμε τεράστιο θέμα με τις εγκαταστάσεις. Είναι το πρόβλημα του ερασιτεχνικού ποδοσφαίρου, γιατί στις επαγγελματικές κατηγορίες δεν αντιμετωπίζουν τέτοια προβλήματα. Αν και θα πρέπει να σκύψει. Έχουν το γαίδαλο του θεμένο. Έτσι. Γι' αυτό. Τα λεφτά τους. Θέλω την άποψή σου. Ξέρεις πώς λειτουργεί το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο στη Σκανδιναβία ή στη Γερμανία. Για πες μου. Έχω μιλήσει εγώ με αυτό το εξωτερικό. Στη Δανία, για παράδειγμα, όσο πιο πολλά παιδιά έχει, όσο πιο πολλά άτομα έχει, τόσο πιο πολύ επιχορηγείσαι. Από το κράτος. Όσο πιο πολλά παιδιά βάζει στο γήπεδο. Αυτό που λέω εγώ, πόσα παιδιά βάζει να αθλούνται, πόσα παιδιά βάζει στο γήπεδο. Ενώ το αντίθετο στην Ελλάδα δεν επιχορηγείται το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Εσύ ξέρεις καλύτερα από πότε έχει να επιχορηγηθεί η ομάδα του Παλευκάδη. Έτσι. Τιμωρείται ο παράγοντας. Ήταν θέμα χρόνου. Συμπαραστέκομαι και συμπονώ όλους τους άνθρωπους που βάζουν όχι λεφτά, έστω και μία ώρα και τον ιδρώτα τους για να τρέξουν μια ομάδα. Ξέρω τι κάνουν οι άνθρωποι. Εγώ είμαι μαζί τους. Δυστυχώς είναι μόνοι τους. Ναι, μαραζώνει ο ερασιτεχνικός αθλητισμός. Επειδή δεν έχει εδώ ο Δήμος αθλητικές εγκαταστάσεις, έχει κάνει ιδιόκτητες. Ο Τηλικράτης ήταν το ίδιο. Ναι, το ξέρω. Ξέρετε τι σημαίνει να κάνουν οι ιδιώτες αθλητικούς χώρους χωρίς κανένα οικονομικό όφελος. Ότι οι άνθρωποι που διοικούν εδώ τον τόπο είναι ανύπαρκτοι. Συμφωνώ και επαυξάνω. Γι' αυτό και έχει φτύνει από ρεύμα. Όχι, έτσι είναι η πραγματικότητα. Μα το ζούμε. Ο ερασιτεχνικός αθλητισμός, όπως λες και εσύ, στην ανακοίνωση, θα άρχισε να μαραζώνει. Εγώ πιστεύω ότι σε. Να μην βάλω χρονικό διάστημα, αλλά σε λίγα χρόνια δεν θα υπάρχει ερασιτεχνικός αθλητισμός. Εδώ στην ΕΕΠΣ δικιά μας. Ναι. Οι ομάδες έχουν μείνει μισές. 11 ομάδες. Αλφα ερασιτεχνικό. Το συζητάμε αυτό. 11 ομάδες πρωτοδάθμα στον αλφα τοπικό. Το β' τοπικό. 5-6 ομάδες καθόλου, μιλώ. Μα αυτό. Είναι αυτό. Τα παιδικά πρωταθλήματα, 5-6 ομάδες καθόλου, μιλώ. Ναι. Δεν υπάρχει τίποτα. Δηλαδή, ξέρεις τι γίνεται. Θα έπρεπε ο ιδιώτης να βάλει το χρόνο, τα λεφτά του, ό,τι βάζει ο καθένας, τον ιδρώτα του, και να έρθει το κράτος και να βοηθήσει και να το μεγαλώσει. Να το φτιάξει. Να του πει μπράβο, βρε φίλε, αυτά που κάνεις και πάρε, να φτιάξει κι άλλα. Κάνε κι άλλα. Και πάμε να βάλουμε κι άλλα παιδιά στο γήπεδο. Δεν σκύβει η πολιτεία ούτε η ΕΠΟ πάνω στον ερασιτεχνικό αθλητισμό και αυτό το βλέπουμε σαν καθρέφτη στα επαγγελματικά πρωταθλήματα. Όταν, να πάρουμε τη Super League, έτσι, ένα. Όταν παίζουν αμφιβόλου αξίας ποδοσφαιριστές από όλο τον κόσμο και οι Έλληνες ποδοσφαιριστές δεν ασχολούνται ή είναι λίγα τα ταλέντα, αν και υπάρχει ταλέντο στον Έλληνα ποδοσφαιριστή, φεύγουν στο εξωτερικό. Φεύγουν στο εξωτερικό. Βέβαια. Με τι να κάτσουν να κάνουν. Τίποτα, δεν υπάρχει τίποτα. Εγώ ειλικρινά δεν είμαι κουρασμένος από το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, ούτε από την ομάδα μου, γιατί η ομάδα μου έχει, όπως όλες οι ομάδες, έχει τις καλές χρονιές, έχει τις άσχημες χρονιές, αλλά αυτό είναι μέσα στο ποδόσφαιρο. Ούτε από τους αντιπάλους, έχω γνωρίσει ανθρώπους ακέραιους, καθαρούς χαρακτήρες, έχω γνωρίσει φίλους. Αντιπάλους που ξέρω να φίλους, έχω συνεργαστεί με ανθρώπους απίστευτος. Μιχάλη, αν θα σε ρωτήσω να μου πεις τις προτάσεις σου για το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, μια και είσαι τόσα χρόνια παράγοντας, αν και όπως είπες εσύ μπήκες με το ζόρι, βέβαια διαμέσου της πορείας σου, δηλαδή της πορείας του Πανελευκάδιου και εσύ σαν στο προεδρικό θόκο με τα άλλα τα παιδιά που ασχολούνται στο. Θέλω να μου πεις τις προτάσεις σου, τι πρέπει να γίνει για το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο για να δούμε μια άσπρη μέρα. Να δουν τα παιδιά περισσότερο να παίζουν ποδόσφαιρο. Έτσι, εμείς τι να δούμε. Εμείς θέλουμε να αποθαυμάζουμε τους Έλληνες παίκτες στα γήπεδα. Νομίζω, φίλε, το ξαναπεί, φίλε Βυζαριώνα, ότι ό,τι και να πούμε είναι λόγια που πάνε σε κενό. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει η πολιτεία είναι να σταματήσει να μιλάει με
τους προέδρους του Πευλίγκ να σταματήσει να μιλάει με τους πολιτικούς, να σταματήσει να ασχολείται με ψήφους, με τις ΕΠΣ και να κάτσει μέσα στις ΕΠΣ να μιλήσει με τις ίδιες ομάδες. Με τις ίδιες ενώσεις να καταλάβουν ακριβώς τι χρειάζεται τον ποδόσφαιρο. Ξέρετε τι χρειάζεται. Mm-hmm. Εγκαταστάσεις. Βοήθεια στις ομάδες. Πριν από μερικά χρόνια έκανε το Μητρό. Τότε με το Μητρό πως ήταν πολύ καλά, οι μισές ομάδες δεν παίξανε μπάλα. Το θυμάσαι αυτό? Ναι, συμφωνώ. Δεν κα... μπορούσαν να κάνουν τα χαρτιά τους. Είναι κάθε χρόνο αυτό, Μιχάλη. Δεν είναι μόνο. Πήγαινε λοιπόν σαν ΕΠΟ στην ΟΑΕ. Πάρε 100 παιδιά, έτσι. Εκπαίδευσε τα μήνα, ναι. Στείλ τα στσέψ και να κάτσουν να κάνουν τα χαρτιά σε όλους τους λόγους. Συμφωνώ. Εδώ θέλουν δικηγορεί. Εμείς τα κάναμε τα δικά μας. Αλλά υπάρχουν συλλόγοι οι οποίοι δεν μπορούν οι άνθρωποι. Έχουν γίνει ομάδες λογιστικά γραφεία, έτσι. Κάθε χρόνο έχουν μάθει τα Μητρό. Τώρα πλέον οι ομάδες είναι υποχρεωμένες να πληρώνουν ένα σκάσμο λεφτά. Έτσι. Για να πάρουν ελάχιστα, εάν είναι καθόλου ανώμη, όπως έγραψε και στην ανακοίνωσή μου. Mm-hmm. Αυτή είναι η βοήθεια που κάνει σε κανένα σωματεία? Όχι. Αυτή είναι η μεδαμινή, δεν είναι η βοήθεια. Εγκαταστάσεις και κάτσε κάτω να δεις πώς. Αλλά πρέπει να είναι μια μεγάλη συζήτηση που θέλει πολλές μέρες να τη στήσουμε. Είπε... Πρέπει να ξεκινήσει από πολύ ψηλά, από την αλφαθηνική. Να πεις απαγορεύονται τόσοι ξένοι σε κάθε ομάδα. Έτσι. 60% Έλληνες. Πλαφών. Γιατί αν ζητήσεις 60% Έλληνες, mm-hmm. μετά υποχρεωτικά θα στραφούν κάτω. Στους μικρούς. Έτσι είναι. Στο ελευθερικό ποδόσφαιρο. Μα το είδαμε και στην ομάδα του Ολυμπιακού που κατέκτησε το Champions League οι μικροί Έλληνες παίχτες. Δεν είναι τυχαία αυτά. Τα παιδιά, αυτά λοιπόν, όμως τα παιδιά θα εξαφανιστούν, στο λέω εγώ. Αυτά τα παιδιά επί το πλήσιο θα εξαφανιστούν. Ναι. Εγώ είμαι Παναθηναϊκός, έτσι. Ναι, αυτό βλέπω το ξέρω. Το ξέρω. Αυτό. Το ξέρω. Και επειδή είμαι και Μίλαν, θυμάμαι τον αγώνα, τον τελικό, ότι έξι παίκτες της Μίλαν είχαν συμμετοχή στην πρώτη ομάδα. Έτσι. Του Ολυμπιακού δεν είχε κανένα τα παιδιά. Έτσι. Ούτε και πρόκειται. Μακάρι να παίξουν δηλαδή τα παιδιά. Δηλαδή πρέπει να πάρουν τα παιδιά το τρόπαιο για να πάρουν συμμετοχές. Ναι. Πρέπει δηλαδή να. Εγώ θυμάμαι μια φορά το μου νιώθει με τον Νίνη, στο Μαδαγό. Ναι. Είναι σπάνιες οι φορές που βάζουν ένα παιδάκι να παίξει μπάλα. Ναι. Και αυτό το παιδάκι το καταστρέψανε τον Νίνη, σε εισαγωγικά δηλαδή, ποδοσφαιρικά εννοώ, το βάζοντας σε πολλά παιχνίδια, όχι με τον Παναθηναϊκό, όχι με την Εθνική Παίδων, όχι με την Εθνική Ελπίδων, όχι με την Εθνική Ανδρών. Τι θα έκανε το παιδί, δεν κλατάρισε σε αυτή την ηλικία, ναι. Δεν υπάρχει ούτε σύστημα, ούτε πρόγραμμα, δεν υπάρχει ούτε οργάνωση. Όχι, αυτό μα αφήνουν από πάνω να συζητήσουν με τους συλλόγους, με τις ΕΠΣ. Τι χρειάζομαστε, τι θέλουμε, τι πρέπει να γίνει. Πώς μπορούμε να βοηθήσουμε, ούτως ώστε ο κάθε κατοπόδης που ασχολείται με τον αθλητισμό να του δώσουμε μια βοήθεια, όχι μόνο οικονομική, δεν χρειάζεται οικονομική. Όχι, όχι. Οργανωτική, εγκαταστάσεις. Σωστά, πλάνο. Τι το ζητάμε αυτό. Να μπουν, το ξαναλέω πάλι. Όλο το κόλπο για εμάς, τους παράγοντες. Ναι. Εντάξει, ωραία είναι η ομάδα να κερδίσει, να βγει πρώτη, να πάρει το τρόπο, είναι πολύ ωραίο αυτό. Ναι. Το πιο σημαντικό όμως, τουλάχιστον για μένα. Και το συμβουλίο μου τσα χρόνια ήταν για μας το να βάλουμε παιδιά στο γήπεδο. Αυτό είναι το κόλπο όλο. Πόσο πιο πολλά παιδιά, αγόρια και κορίτσια μπορούν να μπουν στο γήπεδο. Να μην ασχολούνται με τα πράγματα και να ασχολούνται με τον αθλητισμό. Εσύ να πούμε ότι έχεις και γυναικεία. Έχετε και γυναική ομάδα και στο Παλευκάδιο. Και γυναικεία, δύσκολη. Προσπαθούμε κάθε χρόνο. Αυτό τραβάνε κοπή, όπως είχε και ο κεραυνός του Σπορτηγού. Και τραβάνε κοπή, η οποία σταμάτησε από φέτος, από ό,τι έμαθα. Σταμάτησε η γυναική ομάδα του κεραυνού του Σπορτηγού. Πέφτει κατευγή. Ναι. Είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο. Είναι δύσκολο. Οικονομικά πάντα είναι το πρόβλημα. Η γάμα εθνική και στου άντρε, αλλά ειδικά στι γυναίκε, είναι μια τελείω ερωτική κατηγορία. Με υποχρεώσεις παιδιαρχίες. Πολλά ταξίδια, μακρινά ταξίδια. Οι βοήθειες είναι ελάχιστες. Δηλαδή, πόσο να κάνει οι άνθρωποι. Εσύ το σπορτικό έχει την ακαδημία του, έχει την πρώτη ομάδα, έχει τη γυναικεία. Μα πόσο να κάνει οι άνθρωποι. Εσύ έχεις 14 χρόνια πρόεδρος στον Παλευκάδη, ο οποίος έπαιξε και ένα χρόνο στη ΓΑΜΑ εθνική κατηγορία. Πες μου, μια φορά σας κάλεσε οι αρμόδιες αρχές, η ΕΠΣΗ, η ΕΠΟ, η Super League 1, 2, 3, 5, 7. Αν σας κάλεσαν μια φορά σαν πρόεδρο. Να δώσετε τις προτάσεις σας για την ανάπτυξη του αεραστηνικού ποδοσφαίρου. Μία φορά σας καλέσανε. Προτάσεις η ΕΠΣ κάθε χρόνο ζητάει. Ναι. Μας λέει κάνετε εγγράφω τις προτάσεις σας. Mm-hmm. Προτάσεις όμως είναι καθαρά για ζητάει για το πρωτάθλημα. Ναι. Για το πώς έγινε η διασταλή του πρωτάθληματος. Ναι. Άρα αυτό δεν είναι το ζητούμενο. Το ζητούμενο είναι αυτό που πες τώρα. Να μας καλέσουν για το πώς θα πάει μπροστά το ποδόσφαιρο. Mm-hmm. Ποτέ. Ποτέ αυτό λέω. Ποτέ.
Ποτέ. Μόνο όταν είναι να γίνουν κάποιες εκλογές εκεί στην ΕΠΟ και αυτά, να ζητήσουν τις ψήφους, η ΕΠΣ και ζητάνε να μας πεις προτάσεις. Δυστυχώς, που είναι για τη βιτρίνα μόνο. Όλες οι ΕΠΣ, ή θα πρέπει να ξεκινήσει κάποια στιγμή η ΕΠΟ, η Γενική Γραμματεία, να μην συμπεριφέρεται σαν πολιτικό όργανο και να αρχίσει να συμπεριφέρεται σαν κομμάτι του αθλητισμού. Είδατε ότι πήγαν οι αθλητές μας στο παγκόσμιο. Πήγανε και οι μισοί έχουν παράπονα από τις ομοσπονδίες. Οι μισοί φωνάζουν. Ο αθλητισμός στην Ελλάδα είναι πεταμένος. Μάλιστα. Φτύνω όπως το λέω, είναι πεταμένος. Ναι. Μεγάλη εδώ στη Λευκάδα ακόμα χειρότερα, λόγω των εγκαταστάσεων. Έχουμε γίνει και λίγο γραφικοί, εμείς θα φωνάζουμε συνέχεια. Κοίταξε, αν δεν φωνάζεις για 10 πράγματα να σου κάνουν τα δύο, δεν πρόκειται να σου κάνουν ούτε τα δύο. Έτσι δεν είναι. Δεν γίνει τίποτα. Τουλάχιστον θα κάνω λίγο παραπίσω εγώ, τουλάχιστον να μην με ακούνε οι άνθρωποι και κουράζονται. Γίνεται στην γραφική δηλαδή. Γίνεται στην γραφική, του να φωνάζεται συνέχεια. Ακριβώς αυτό γίνεται. Γίνεται στην γραφική. Αυτό γίνεται. Ενώ αυτά έπρεπε να είναι αυτονόητα, όπως είπες και εσύ, έχεις ταξιδέψει πολλά χρόνια στο εξωτερικό και πας και βλέπεις τα γήπεδα τι γίνεται εκεί. Καμιά σχέση. Τι να σου πω ότι είχα την κόρη μου στην Περούτζια πριν από 1,5 χρόνο και πήγα και τρελάθηκα. Έβλεπα δημοτικά γήπεδα, τέννις, ποδόσφαιρο, βόλεϊ, μπάσκετ, χώρους για τρέξιμο. Έπαθα πλάκα. Τρελάθηκα. Σε κάθε μικροχουδιδάκι πήραν γήπεδα. Δηλαδή εμείς γιατί τόσο ότι είμαστε εμείς. Μάλιστα. Ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημά μας. Το πρόβλημά μας είναι συγκεκριμένο. Πιστεύουμε ότι τα γήπεδα τα κάνουμε για τις ομάδες. Είναι λάθος αυτό. Έτσι. Τα γήπεδα είναι για τα παιδιά. Έτσι. Δεν έχουμε προτεραιότητα τα παιδιά. Αυτό είναι το πρόβλημά μας. Το λέω, το φωνάζω. Ασφαλώς. Πάντως, Μιχάλη, από ό,τι είπες και πριν και με διόρθωση μένα στην αρχή, ότι δεν θα αφήσει τον Παλευκάδιο. Το εύχομαι όχι, και εγώ. Όχι, είναι η οικογένειά μου ο Παλευκάδιος, τα παιδιά εδώ στο Συμβούλιο, είμαστε μια παρέα, είναι οι φίλοι μου. Να βοηθήσει και τα παιδιά. Το χτίσαμε μαζί, το φτιάξαμε μαζί. Mm-hmm. Αγαπάω την ομάδα πολύ και βέβαια δεν φεύγω την ομάδα και θα είμαι. Αποσύρω τον νέο πρόεδρο και το φίλο μου. Ναι, αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Το επόμενο ερώτηση με πέτυχε. Πες μου λίγο δύο λόγια για τον πρόεδρο που αντικαθιστά εσένα. Ο Τάκης. Ο Τάκης Αρμιντάνης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει τη μεγαλύτερη εμπειρία από όλους μας. Ήταν πολλά χρόνια στον Περιστερίου. Να σου πω την αλήθεια, τα πρώτα παιδιά που πήγαμε στον Ατρόμητο, ότι πώς τον υποδέχθηκε ο κ. Πανός και ο πατέρας του. Είναι ένας άνθρωπος που είναι πολλά χρόνια στο χώρο. Mm-hmm. Στην ομάδα μας έχει δώσει ατέλειωτες ώρες, πολλή δουλειά. Πολλή δουλειά. Μάλιστα. Νομίζω είναι ένας άνθρωπος που το τσέβονται όλοι, σε κάθε σύλλογο, σε κάθε ομάδα. Ευχόμαστε να πετύχει στο έργο του, να έχει δύναμη, κοράγιο πάνω απ' όλα. Ναι, δεν είσαι έτσι και εμένα κρινιάρης που φωνάζω συνέχεια, αυτό είναι πιο. Εσύ, Μιχάλη, επειδή σε έχω γνωρίσει χρόνια και το λέω, όχι γιατί σε έχω τώρα μπροστά μου, δηλαδή τηλεφωνικά, σε έχω γνωρίσει, μπορεί να γκρινιάζεις, αλλά από μέσα σου βγάζεις εύκολη γκρίνια. Μάλλον βγάζεις καλή γκρίνια με εισαγωγικά. Δεν βγάζεις γκρίνια για να γκρινιάζεις. Έτσι δεν είναι. Δεν με ενδιαφέρει τόσο η ομάδα, με ενδιαφέρει γενικά ο αθλητισμός. Δηλαδή, χαίρομαι με ένα σωματείο που φτιάχνει τμήματα. Χαίρομαι πολύ. Ας είναι αντίπαλό μου, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Είπαμε. Είμαι ο πρώτος που θα δώσω το χέρι μου στον αντίπαλο όταν με κερδίσει, όταν κάνει μια ωραία κίνηση. Είμαι ο πρώτος που θα πω συγχαρητήρια. Ναι, συμφωνώ, Μιχάλη, φτιάχνουμε τμήματα. Φτιάχνετε μάλλον εσείς τμήματα σαν παράγοντες, αλλά δεν βρίσκεται εγκαταστάσεις. Αυτό είναι το πρόβλημα. Οι υποδομές δεν υπάρχουν. Πώς θα αθληθούν τα παιδιά? Τα παρατάνε και φεύγουν. Τα παρατάνε τα παιδιά και θα ασχοληθούν με τα κινητά. Εγώ βλέπω τα εγγόνια μου έτσι. Θα ασχοληθούν όλη τη μέρα με τα κινητά. Θα πάνε σε ό,τι παραστάσεις έχουν καλές. Όταν λοιπόν δεν τους δίνεις καλές παραστάσεις, δεν τους δίνεις καλές εγκαταστάσεις, δεν θα ασχοληθούν. Έτσι. Εγώ βλέπω ότι όπου υπάρχουν εγκαταστάσεις, τα παιδιά πάνε. Όπου δεν υπάρχουν, πάνε σε άλλα πράγματα. Έτσι. Αυτό είναι τα παιδιά. Πιστεύω να τα ακούνε κάποιοι. Εμείς αλλά πιστεύω θα μπορεί από το ένα αυτή θα μπει και στο άλλο θα βγει, έτσι όπως γίνεται πάντως στην Ελλάδα. Εγώ αυτό πιστεύω, φοβάμαι ότι ευελπιστώ ότι θα έρθουν άνθρωποι πιο έμπειροι, πιο σωστοί στην πολιτεία, στους δήμους, οι οποίοι θα έχουν όρεξη να βοηθήσουν και να βάλουν στα γήπεδα παιδιά. Μάλιστα. Το λέω συνέχεια, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Εγώ δεν έχω κάτι άλλο να σε ρωτήσω. Αν θέλεις να κλείσεις, εγώ θα ήθελα καταρχήν να πω συγχαρητήρια στον επόμενο καλεσμένο που είχε τον κύριο Πολίτη, γιατί πήρε στην ομάδα του το φίλο μου τον Βασίλη τον Βαγενά, ένα κόσμημα. Ναι. Όχι για τον μπάσκετ, για τον αθλητισμό στην περιοχή γενικά. Ένα φοβερό άνθρωπο και πολύ καλό αθλητή.
Και να πω καλή επιτυχία σε όλους τους συλλόγους, σε όλες τις ομάδες που ξεκινούν από τα βήματα. Καλή δύναμη στους παράγοντες. Λέω αυτά που τα προβλήματα τα λένε και αυτοί, αλλά θα βοηθήσουν. Και εγώ δεν φεύγω εκεί, θα μείνω να βοηθήσω. Να βοηθήσουν τους συλλόγους, γιατί τα παιδιά μας χρειάζονται, όλους μας. Να είσαι καλά, κύριε Κατοπόδη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε, έτσι. Να είσαι καλά, καλό βράδυ. Να είσαι καλά, καλό βράδυ.